Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε μια ακόμη εκπομπή του Καριέρα που μια εκπομπή αφιερωμένη στην αγορά εργασίας που αναδεικνύει τις αξίες του επιχειρήν αλλά και τις ευκαιρίες για όσους θέλουν να εργαστούν. Κοντά μας όπως πάντα βρίσκεται ο σύμβουλος εκπομπής, ο κύριος Θανάσης Παπανδρόπουλος. Καλό απόγευμα κύριε Παπανδρόπουλε. Σήμερα έχουμε καλεσμένο στο στούντιο του SBC τον κύριο Σταύρο Γρηγορίου. Είναι διευθυντής της Global Education. Καλό απόγευμα και σε εσάς. Για όσους δεν γνωρίζουν, είναι ένα κέντρο το οποίο στην ουσία εκπαιδεύει νέους και τους φέρνει σε επαφή με το εξωτερικό, τους στέλνει να σπουδάσουν στο εξωτερικό, αλλά όχι όμως στις χώρες που έχουμε συνηθίσει. Πιο πολύ νομίζω στρέφεστε προς τα Βαλκάνια. Βαλκάνια και Ανατολική Κεντρική Ευρώπη. Δώστε μας λιγάκι περισσότερες πληροφορίες για την Global Education. Μάλιστα. Η εταιρεία μας είναι μία από τις, μάλλον ασχολείται με είναι μία από τις δραστηριότητες που έχει, είναι η διαμεσολάβηση προκειμένου να πηγαίνουν κάποιοι σπουδαστές στο εξωτερικό. Βασικά η εταιρεία αποτελεί μία από τις δραστηριότητες του εκπαιδευτικού ομίλου μάθηση που ασχολείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια με θέματα εκπαιδευτικά, δηλαδή έχει ξένες γλώσσες, πληροφορική, μέση εκπαίδευση, διαγωνισμούς ΑΣΕΠ κτλ. Τα 4-5 τελευταία χρόνια έχουμε ιδρύσει σαν δραστηριότητα την Global Education, η οποία ασχολείται με διαμεσολάβηση γενικά και συμβουλευτική κάποιων παιδιών, κάποιων σπουδαστών που θα πάνε στο εξωτερικό για σπουδές. Αν δεν κάνω λάθος, συνεργάζεστε περίπου με 8 χώρες και είναι γύρω στα 46 ακριβώς, συνεργαζόμαστε με 8-9 χώρες, αν λάβουμε υπόψη μας και την Αγγλία στο επίπεδο των μεταπτυχιακών, και έχουμε συνάψει συμφωνίες με 45 περίπου πανεπιστήμια των Βαλκανίων και Κεντρικής Ευρώπης. Οι χώρες αυτές ποιες είναι? Οι χώρες αυτές είναι η Βουλγαρία, είναι η Ρουμανία, είναι η Τσεχία, η Σλοβακία, η Πολωνία, Λιθουανία, η Κύπρος και όπως είπαμε και η Αγγλία. Αυτή η διαμεσολάβηση σε τι συνίσταται? Η διαμεσολάβηση είναι σε πολλούς τομείς. Ξεκινάμε, όντας εμείς εκπαιδευτικοί, μπορούμε να βοηθήσουμε τους γονείς να επιλέξουν το σωστό πεδίο ή τέλος πάντων να δώσουμε κάποιες οποιασδήποτε πληροφορίες χρειαστούν. Δηλαδή, για να το κάνουμε πιο έτσι κατανοητό. Εάν κάποιος θέλει να σπουδάσει γιατρός, αλλά δεν κάνει για γιατρός, αυτό το εντοπίζετε και του λέτε να αλλάξει προσανατολισμό ή απλώς προσπαθείτε να τον διευκολύνετε να ακολουθήσει αυτό? Ναι, σας κατάλαβα. Εάν τα ουσιαστικά του προσόντα και όχι τα τυπικά του προσόντα δεν έχουν επάρκεια, προσπαθούμε να το συζητήσουμε με τους γονείς και να τους πείσουμε ότι το παιδί το συγκεκριμένο μπορεί να σπουδάσει κάτι παρεμφερές, αλλά όχι ακριβώς αυτό το συγκεκριμένο. Γιατί είναι και ένα λειτουργήμα που ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι έχει και μεγάλες ευθύνες όταν το ιατρική. Ακριβώς. Εάν επιμείνει βέβαια ο γονιός, εμείς κάνουμε την ενημέρωσή μας, από εκεί και πέρα αναλαμβάνει προφανώς ο ίδιος την ευθύνη. Ναι, διότι ενίοτε ας πούμε, αυτό που οι γονείς θέλουν να σπουδάσουν τα παιδιά τους προέρχεται είτε βέβαια από τη δική τους επαγγελματική εμπειρία, είτε από κεκτημένες εντυπώσεις που έχουν λόγω του πρεστίζ και του κύρους. Επειδή δεν μπόρεσαν ή από κάποια αποθυμένα. Ναι, ή από κάποια αποθυμένα, τα οποία δεν συμβιβάζονται απαραίτητος με την κλίση και την έφεση του παιδιού να γίνει γιατρός ή να γίνει μηχανολόγος ή χημικός ή βιοτεχνολόγος, ας πούμε. Καταρχάς, για να μπορέσει να πάει σε ένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού θα πρέπει να έχει κάποιο μίνιμουμ προδιαγραφών. Δηλαδή δεν μπορεί να πάει οποιοσδήποτε. Θα πρέπει να έχει κάποια βαθμολογία σε συγκεκριμένα μαθήματα. Υπάρχει ένα εισαγωγικό τεστ. Εάν μεν είναι στη γλώσσα της χώρας που θα φοιτήσει, πρέπει να κάνει κάποιο προπαρασκευαστικό έτος. Εάν είναι σε αγγλόφωνο τμήμα θα πρέπει να έχει κάποια πιστοποίηση για τη γλώσσα. Λοιπόν, κάθε πανεπιστήμιο έχει θέσει κάποιους όρους και κάποιες προϋποθέσεις προκειμένου να κάνει αποδεκτούς κάποιους φοιτητές. Δεν σημαίνει ότι μπορεί οποιοσδήποτε να πάει οπουδήποτε.
Σωστό. Μιας και αναφερθήκατε στη γλώσσα, επειδή αυτές οι χώρες, τουλάχιστον οι Έλληνες πολίτες, δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι με την εκμάθηση αυτών των γλωσσών. Τα περισσότερα μαθήματα γίνονται στα αγγλικά? Όχι τα περισσότερα. Υπάρχουν, το ίδιο το Πανεπιστήμιο έχει τμήματα στη γλώσσα της χώρας και τμήματα αντίστοιχα αγγλόφωνα. Εσείς τους προπαρασκευάζετε και στη γλώσσα της χώρας στην οποία θα πάνε να φοιτήσουν? Εάν η υποστοποίηση που έχουν δεν είναι επαρκής, ναι. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα να τους προετοιμάσουμε ακόμα ακριβώς. Ναι. Έχουμε τη δυνατότητα ακόμα και στη γλώσσα της χώρας να τους προετοιμάσουμε. Αλλά τους συνιστούμε και πιστεύω ότι είναι και προτιμότερη λύση να πάνε ένα χρόνο να κάνουν προπαρασκευαστικό στο εξωτερικό, στη χώρα την ίδια, σε ένα πανεπιστήμιο, προκειμένου να έχουν καλύτερη γνώση και αφομοίωση της γλώσσας. Προτείνω στο σημείο αυτό να πάμε να δούμε μία κάρτα που έχουμε ετοιμάσει με βάση τα δικά σας στοιχεία για το ποιοι είναι οι δημοφιλείς προορισμοί για τις σπουδές στο εξωτερικό τα τελευταία 12 χρόνια, γιατί όπως είπαμε έχουν αλλάξει λιγάκι τα πράγματα. Χώρες όπως η Αγγλία δεν νομίζω έχουν την πρωτοκαθεδρία. Όχι, σήμερα όχι. Προφανώς για οικονομικούς λόγους, διότι τα δίδακτρα ενδεχομένως να είναι πολύ πιο ακριβά σε σχέση με τις χώρες των Βαλκανίων και φαντάζομαι ότι το παρατηρείτε και εσείς αυτό. Σωστό. Δεν ξέρω αν έχουμε τη δυνατότητα. Βλέπουμε λοιπόν τους δημοφιλείς προορισμούς για σπουδές στο εξωτερικό την τελευταία 12ετία. Έχουμε Αγγλία, Εάν Ιταλία. Αν πάρουμε την τελευταία σειρά, που είναι ουσιαστικά... το σύνολο. Είναι το σύνολο, ναι, το σύνολο είναι τόσο πάντων μέσα της 12ετίας η όλη εκτίμηση. Βλέπουμε ότι στην Αγγλία έχει ελαττωθεί περίπου κατά 69, αν βλέπω καλά, %. Στην Ιταλία είναι 57%, αντίστοιχα στη Γερμανία 39%, στη Γαλλία 41% και στην Αμερική 32%. Πάντως παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Έχουν πάρει τους πλέον δημοφιλείς για Αγγλία και Ιταλία. Να σας πω κάτι, έχει ανέβει ιδίως στην Αγγλία από πέρσι, μάλλον το Γενάρη του 2012, έχουν διπλασιαστεί έως τριπλασιαστεί τα δίδακτρα. Συν το κόστος ζωής, το οποίο είναι αρκετά σοβαρό, όπως ξέρουμε στην Αγγλία, δεν συνιστάται για να πάει κάποιος να κάνει σπουδές σε αυτές τις χώρες. Θεωρείτε ότι το επίπεδο σπουδών στην Αγγλία, επειδή η Αγγλία ήταν από τους πιο δημοφιλείς προορισμούς, τουλάχιστον για τους Έλληνες φοιτητές, θεωρείτε ότι το επίπεδο σπουδών είναι εισάξιο με αυτό που προσφέρεται στις βαλκανικές χώρες? Καταρχάς, για να πάει στην Αγγλία για ορισμένες σπουδές να κάνει, θα πρέπει να κάνει ένα χρόνο foundation. Δεύτερον, το επίπεδο σπουδών πλέον των βαλκανικών, αλλά γενικά των ευρωπαϊκών, κεντρικών ευρωπαϊκών χωρών, έχει ανέβει πάρα πολύ. Έχουν δημιουργήσει όλοι αγγλόφωνα τμήματα. Το κόστος είναι σχεδόν μισοτιμής από ό,τι να πάει κάποιος, ή πιθανόν και λιγότερο, στην Αγγλία. Οπότε, για ποιο λόγο να προτιμήσει την Αγγλία ή αντίστοιχα την Ιταλία? Μετά, κάποιες ιατρικές σχολές είναι οπεράτο, όπως λέμε στα μαθηματικά, δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολη η εισαγωγή, έως αδύνατη. Απλά το λέω αυτό γιατί νομίζω ότι κυρίως για λόγους πρεστής, δεν ξέρω κύριε Παπανδρόπουλε αν συμφωνείτε, στέλνανε τους περισσότερους φοιτητές στην Αγγλία. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι τα ελληνικά πολλές φορές πανεπιστήμια ή πανεπιστήμια άλλων χωρών υπολείπονται σε σχέση με αυτά της Αγγλίας. Υπήρξε ένας εκπαιδευτικός τουρισμός και μια εκπαιδευτική βιομηχανία, αν θα μπορούσαμε να αποκαλέσουμε έτσι. Υπάρχει μια διεθνής κατάταξη των αυτό στο ranking δηλαδή δεν ήταν όλα τα πανεπιστήμια. Ξέρουμε ποια είναι τα 20 πρώτα πανεπιστήμια στον κόσμο, ξέρουμε ποια είναι τα 100 πρώτα, ξέρουμε ποια είναι τα 500 πρώτα, ξέρουμε ποια είναι τα 2.000 πρώτα. Εκείνο που θέλω να επιβεβαιώσω τον κύριο Γρηγορίου είναι ότι στην Ανατολική και Κεντρική Ευρώπη το πανεπιστημιακό επίπεδο έχει ανέβει πάρα πολύ. Διότι οι χώρες αυτές είχαν και πανεπιστημιακή υποδομή. Σε ό,τι δεν αφορά τις οικονομικές σπουδές με εξειδίκευση τη δίκηση των επιχειρήσεων, είναι από τα καλύτερα αυτή τη στιγμή. Θα δούμε στη συνέχεια και τους τομείς στην Ευρώπη και θα έλεγα και πολύ πιο προωθημένα λόγω μεγαλύτερης συγγένειας με αμερικανικά πανεπιστήμια από τα αντίστοιχα στο Ηνωμένο Βασίλειο. Θα μου επιτρέψετε εδώ να κάνω μια διευκρίνηση ότι υπάρχει πλειάδα πανεπιστημίων στην Αγγλία. Κάποια είναι πάρα πολύ καλά, κάποια είναι άριστα, κάποια είναι πολύ καλά και κάποια είναι πολύ χειρότερα από αυτά τα οποία έχουμε εδώ στην Ελλάδα. Και εδώ ήθελα να διευκρινίσω κάτι. Επουδενή λόγο
θέλω να απαξιώσουμε τις σπουδές που γίνονται εδώ. Απλώς είναι τέτοιο το εκπαιδευτικό σύστημα της Ελλάδος που κάποιος ο οποίος είναι τέλος πάντων μετρίων ή και καλών πολλές φορές, δυνατοτήτων δεν μπορεί να πιάσει τη βάση, δεν μπορεί να πιάσει τα μόρια και τα κατάλληλα προκειμένου να μπει εδώ και να κάνει αυτό που θέλει. Ναι, αλλά απ' την άλλη υπάρχουν όμως και σχολές που έχουν πολύ χαμηλή βαθμολογία και οι άνθρωποι αυτοί μετά παίρνουν ένα πτυχίο και βγαίνουν στην αγορά εργασίας. Πρέπει να το πούμε και αυτό. Έχετε απόλυτο δίκιο και αυτές οι σχολές τείνουν να κλείσουν ή δεν πηγαίνει κόσμος, έχουν πρόβλημα. Δηλαδή για μένα δεν νοείται πανεπιστημιακή σχολή να έχει βάση κάτω του 10 και το 10 νομίζω λίγο είναι και από εκεί να βγαίνουν με πτυχίο. Με 8. Με 8. Και μετά να γίνονται και καθηγητές. Σωστά. Σε σχολεία. Σωστό, έχετε απόλυτο δίκιο. Άρα πρέπει να το επισημάνουμε και αυτό. Πάμε να δούμε στο σημείο αυτό και την επόμενη κάρτα. Έχουμε ένα συγκριτικό διάγραμμα Ελλήνων σπουδαστών στις χώρες τις Βαλκανικές. Έχουμε για την Βουλγαρία, την Ρωσία, τη Ρουμανία, με συγχωρείτε, Σλοβενία και Τσεχία τα στοιχεία. Διορθώστε με τα στοιχεία από το 2007 μέχρι το 2011. Ναι. Ένα σχόλιο θέλω πάνω σε αυτό το διάγραμμα, κύριε Γρηγορίου. Πήραμε μια πενταετία. Προσπαθήσαμε όσο μπορούμε να είμαστε πιο έγκυροι παίρνοντας στατιστικά στοιχεία από 2-3 μεριές. Βλέπετε και από το διάγραμμα ότι η μεν Σλοβακία και η Τσεχία είχαν μια αύξηση του αριθμού κυρίως στη Σλοβακία, και κυρίως στη Σλοβακία ακριβώς, γύρω στο 2009. Εν συνεχεία έχει αρχίσει μια πτωτική πορεία. Έχει να κάνει με το κόστος ζωής. Ακριβώς. Έχει πολύ καλά πανεπιστήμια. Το θέμα είναι το κόστος ζωής είναι λιγάκι συγκρινόμενο με την Ελλάδα, είναι περίπου 10 με 15% το κόστος ζωής φθηνότερο. Αλλά έχουν επίσης πάρα πολύ ακριβά δίδακτρα. Αυτό, αν θα μπορούσαμε να μιλήσουμε σε επίπεδο διδάκτρων, επειδή έχετε τα στοιχεία, δυστυχώς δεν τα έχουμε σε κάρτα να τα δούμε στους δέκτες μας. Απλώς για να ολοκληρώσω, θα ήθελα να πω ότι η Βουλγαρία και η Ρουμανία, βλέπετε και από το διάγραμμα ότι αντίστοιχα έχουν με την πάροδο των ετών, δηλαδή όσο πλησιάζουμε προς το 2011 και αντίστοιχα στο 2012 θα πάμε, βλέπω ότι έχει αρκετά υψημένο ρυθμό αύξησης των σπουδαστών που ενδιαφέρονται σε αυτές τις χώρες. Μάλιστα. Τώρα μπορούμε να τα εξηγήσουμε λίγο αυτά τα πράγματα. Αν μπορούμε να αυτά τα δίδακτρα, κυρία Γρηγορίου, είναι σε ιδιωτικού τύπου πανεπιστήμια? Όχι, είναι όλα για τα οποία συζητάμε, είναι δημόσια πανεπιστήμια, είναι κρατικά και επιπλέον υπάρχουν ελάχιστα τα οποία είναι ιδιωτικά, ελάχιστα. Όλα όμως είναι αναγνωρισμένα από τον ΔΟΑΤΑΠ. Όλα. Γιατί εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα, δηλαδή δεν ξέρω αν έχει εκδικαστεί, το οποίο ξεκίνησε από μια προσφυγή που έγινε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο στο Βέλγιο. Ας πούμε σε ένα κρατικό ή κρατικά επιδοτούμενο πανεπιστήμιο στο Βέλγιο, όπου για τους Βέλγους οι σπουδές είναι σχεδόν δωρεάν, δηλαδή μου φαίνεται ότι είναι γύρω στα 1.800 ευρώ το χρόνο, τα δίδακτρα καλύπτουν τα έξοδα. Έχει υπάρξει προσφυγή ότι από τη στιγμή που ισχύει η ελεύθερη κυκλοφορία εργαζομένων, δεν νοείται ο Έλληνας, ας πούμε, φοιτητής ως υπήκοος χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης να έχει διακριτική συμπεριφορά ως προς τα δίδακτρα. Και νομίζω ότι επίκειται ή έχει βγει ήδη μια θετική προς την κατεύθυνση αυτή η απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου, η οποία βέβαια πρέπει να δούμε αν θα προσβληθεί ή όχι.